Φώτα, εντάξει. Ήχος, εντάξει. Κάμερα, γράφει. Πηγαίνουμε σε 3, 2, 1. Γεια σας, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Σας είχα υποσχεθεί την προηγούμενη φορά, αν θυμάμαι καλά, αυτό εδώ πέρα το βιβλίο, τα απίθανα πλάσματα. Πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, από τα αγαπημένα μου. Είναι από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Έχουν εκδώσει καταπληκτικά βιβλία, είναι καταπληκτικές εκδόσεις γενικά. Δείτε εδώ πέρα, έκδοση ποιότητα χαρτιού εξώφυλλο. Τα χρώματα κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά και εννοείται πως δέχονται και πάρα πολύ καλά βιβλία. Γι' αυτό συγχαρητήρια, respect. Συγγραφέας είναι η Κάθριν Ράντελ, για την οποία δεν έχω λόγια, καθόλου όμως. Παιδιά, είναι καταπληκτική, έχω μείνει άφωνη, δεν μπορώ να μιλήσω, δεν έχω λόγια. Στάσου. Ναι, καλά το θυμόμουν, έχω. Λέει, εδώ πέρα λέει, υπήρχε ο Τόκλιν, υπάρχει ο Πούλμαν και τώρα υπάρχει η Κάθριν Ράντελ. Και αυτό το έγραψε ο Μάικλ Μπορμπούργο. Δεν το ξέρω, μη με ρωτάτε. Wow. Παιδιά, τη συγκρίνουν με τον Τόκλιν και με το Roald Dahl, που έχει ονομαστεί νούμερο 1 παραμυθά στον κόσμο. Ποιος μπορεί να μιλήσει τώρα? Για μιλήστε. Όχι, μιλήστε, να μου πούν οι haters τώρα. Άντε πια. Τέλος πάντων, λοιπόν, το βιβλίο έχει να κάνει με ένα αγόρι το οποίο έχει χάσει τη μητέρα του και ο πατέρας του τον στέλνει να μείνει με τον παππού του για το καλοκαίρι. Αλλά αυτός εκεί πέρα ανακαλύπτει κάτι όχι και τόσο μικρό, ας πούμε. Για να το πούμε καλύτερα, έναν ολόκληρο τόπο. Το αρχιπέλαγος. Το οποίο αρχιπέλαγος αντιμετωπίζει μερικά προβληματάκια. Να, βρήκα χάρτη. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Το οποίο αρχιπέλαγος αντιμετωπίζει μικρά προβληματάκια. Εκεί πέρα τέλος πάντων στο αρχιπέλαγος θα γνωρίσει τη Μάρη. Καταπληκτική χαρακτήρας, παιδιά, την αγάπησα τόσο πολύ αυτή τη χαρακτήρα. Δεν μπορώ να πω τίποτα για αυτήν, πραγματικά, παιδιά, wow. Wow, δεν μπορώ να πω τίποτα. Και θα προσπαθήσουν μέσα από διάφορες περιπέτειες να λύσουν αυτά τα προβλήματα. Προσοχή όμως, το βιβλίο περιέχει ακραίες στιγμές συγκίνησης, λύπησης, κλάματος. Προετοιμαστείτε λοιπόν να ρίξετε το κλάμα της ζωής σας. Παιδιά, το πόσο έκλαψα όταν το διάβασα. Δηλαδή, wow, δεν εξηγείται το πόσο κλάμα έριξα. Wow, μόνο αυτό, wow. Και τώρα θα με ρωτήσετε, ποια είναι η γενική βαθμολογία του βιβλίου? Λοιπόν, γιατί αυτό ουσιαστικά κάνουμε εδώ, βαθμολογούμε τα βιβλία. Αυτό είναι το main point. Λοιπόν, η γενική βαθμολογία του βιβλίου είναι... Τέλος πάντων, η γενική βαθμολογία του βιβλίου είναι 19 στα 20. Και ξέρω ότι θα πείτε τόσο χαμηλή βαθμολογία για ένα βιβλίο που είπα τόσο καλά λόγια. Ναι, γιατί όπως σας είπα και πριν, το βιβλίο αυτό έχει το κλάμα του αιώνα. Θα κλάψετε όσο δεν κλάψατε στη ζωή σας, σας πληροφορώ, παιδιά. Είναι ακραίο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εντάξει, έλεος ρε φίλε, θα κλάψετε πάρα πολύ. Το έχω πει αυτό, δεν το έχω πει? Παιδιά, το είπα ή δεν το είπα? Ναι, το είπες, το θυμάμαι. Ευχαριστώ, συγγνώμη. Θα κλάψετε τέλος πάντων. Γι' αυτό άλλωστε του αφαιρέθηκε και ο πόντος. Θα πρότεινα εννοείται να το διαβάσετε, αν αντέχετε τις έντονες συγκινήσεις. Και αν σας αρέσει να ταξιδεύετε σε νέους τόπους, να γνωρίζετε νέα πράγματα, αν αγαπάτε τη φύση και φυσικά, αν σας αρέσουν οι περιπέτειες, να γνωρίσετε αυτό το βιβλίο.
Είναι πάρα πολύ όμορφο. Να το διαβάσετε. Θα τα αγαπήσετε, όπως τα αγάπησα κι εγώ. Λοιπόν, θα σας βγάλω τώρα από τον κόσμο του απίθανα πλάσματα και θα σας βάλω σε έναν άλλο κόσμο. Στον κόσμο του κολεγίου του Σενκλέρ. Αυτό το κολέγιο είναι... Δεν θα μιλήσω. Στο επόμενο βίντεο θα τα πούμε. Να είστε εδώ. Και κάνε εγγραφή, γιατί μπορεί να το χάσετε. Σε βλέπω. Έκανες? Τα λέμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!